εδώ μια ιστορία για ένα παιδί άγνωστο από την επαρχία. Γεννήθηκε καβάλα, μα τα σχέδια ήταν άλλα. Μεγάλωσε στην Πέραμο, ποδήλατο και μπάλα. Από μικρός μηχανικός με λέγκο και παιχνίδια. Γεμάτα ήταν τα χέρια του πέντσες και κατσαβίδια. Κατασκευές, επισκευές, πάντα τα χάλαγε όλα. Αθλήματα, παρέες, σπούδες, η ζωή τα είχε όλα. Ήρθε στην πόλη ξαφνικά για τον υπηαγωγείο κι ήτανε σαν τον Ταρζάν μες σε τρελοκομείο. Από τη φύση ξαφνικά κλεισμένος μες στην πόλη. Όλα ήταν περίεργα, εχθροί ήτανε όλοι. Ένα γρήμι στο κλουβί, 9 μήνες το χρόνο. Το καλοκαίρι στο χωριό, γέλιο χαρά μόνο. Το ποδήλατο ήταν μοτοκρός, έμπαινε και για μπάνιο. Κρυφτό ξύλο, κυνηγητό και στο βουνό απάνω. Σπεντώνες, όπλα και πληγές πάντα στη συντροφιά μας. Το κάστρο που φιλούσαμε ήταν η γειτονιά μας. Pit stop, με το ποδήλατο πιο γρήγορο να γίνει. Όλη τη μέρα παίζαμε παιδιά, χωρίς ευθύνη. Ερχόταν ο Σεπτέμβρης και έπρεπε να φύγω. Εγώ όμως πάντα ήθελα να κρατήσει κι άλλο λίγο. Στην πόλη όλα τα παιδιά φαινόταν κοιμισμένα. Σαν ζόμπι λειτουργούσαν σε σχέση με εμένα. Καυγάδες, ξύλο στο σχολείο, στο διευθυντή και πάλι. Έκανα αυτό που ήθελα, γύριστο κεφάλι. Ποδοσφαιρό και αγγλικά, άρχιζαν οι ευθύνες. Το καλοκαίρι έρχεται υπομονή, 8 μήνες. Δημοτικό έρωτας η Μαρία και η Έλλη. Πρώτη φορά με χτύπησαν του έρωτα τα βέλη. Ήμουνα γύρω στα 8 και πήγαινα Τετάρτη. Τις έβλεπα στον ύπνο μου, αυτό θα πει αγάπη. Θα είμαι ο καλύτερο σχολείο από όσους πάνε. Έτσι αυτές για μια ζωή πάντα θα με αγαπάνε. κι όπως όλοι ξέρετε έγινε το αντίθετο. δεν θέλαν να με ξέρουν ούτε με το επίθετο. Σε όλα τα διαλύματα παίζαμε πάντα ξύλο. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, απέκτησα και φίλο. Τα αθλήματα ξεκίνησα που θέλαν οι γονείς μου. Πολύ απειθάρχος έλεγε ο προπονητής μου. Με λένε Δάνη, κι αυτή είναι η δικιά μου ιστορία. μπορείς να το πεις, Και αυτοβιογραφία. με λένε Δάνη. Κι όλα αυτά τα έχω ζήσει. Φίλους, παρέες, έρωτες και ξύλο και γαμίση. Δάνη, Κι όλα αυτά έχουνε γίνει. δικιά μου η απόλαυση, Δική μου και με ευθύνη. λένε Δάνη. Κι αν έχω πρόβλημα μαζί σου, Εσύ θα το ξεκίνησες, κάτσε και συλλογήσου. Με λένε Δάνη, κι αν με κατηγορήσεις, εσύ ο πρώτος που έφτεξε, πήγες να με γαμίσεις. Με λένε με Δάνη, χιούμορ, πλάκα, χαβάλε από την εφηβεία. μα όταν μιλάω σοβαρά δεν χωράνε αστεία. Με λένε Δάνη, καλό παιδί μέχρι να με πειράξεις. Απ' την ανάποδη αν με δεις για πάντα θα τρομάξεις. Με λένε Δάνη, Και ο λόγος μου μετράει. άλλος για πάντα με μισεί και άλλος μάνα. Έρχεται το γυμνάσιο, μια άλλη κοινωνία. Γραφίτιρα, φαρδιά και μια συμμορία. Όλα μου φαίνονταν κενά, όλα ήταν γελία. Πολλές φορές γλιτώσαμε από την αστυνομία. Μουσική ξεκίνησε, αρμόνιο και κιθάρα. Μα γρήγορα με κέρδισαν ο Σάκος και η μπάρα. Τα ράτσα γυμναστήριο ξεκίνησαν τα μπράτσα. Πρώτα ξενύχια και ποτά αλάνια μες στην πιάτσα. Εκεί οι πρώτες γκόμενες μπήκανε στη ζωή μου. Ένιωσα άντρας, χάρηκε για πάντα η ψυχή μου. Κάπου στα 14 πρώτη γυμνή γυναίκα. Καλά διαμάτια και ψήνη σε όλα έπαιρνε 10. Στο χωριό ξεκίνησαν οι πρώτες οι φιλίες. Πάνω από 20 άτομα μοιάζαν με συμμορίες. Μπάνιο, αθλήματα, ποτά, αυτού ήταν κάθε μέρα. Κάποιοι σχεδόν παντρεύτηκαν, έλειπε Μολιβέρα. Ξεκίνησε το λύκειο, εκεί ήταν άλλη φάση. Έτοιμος άντρας ήμουν από μόνος μου μια κλάση. Κάποιοι να με ζηλεύουνε, κάποιοι να με φοβούνται. Προτίμησα το σεβασμό από το να με λυπούνται. Ποτέ δεν ήμουν πουθενά, καραγκός είστε γελίος. Κοιτούσα να είμαι σοβαρός, Αλλά